Μαργαρίτα Αλευρίδη, Λεωνίδας Καραγεώργος, Ντεμαντή, μυθιστόρημα, εκδόσεις Μπέλ. Η Μαργαρίτα Αλευρίδη γεννήθηκε το 1970 στην Αθήνα, είναι απόφοιτη της Σχολής Πολιτικών Μηχανικών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου και εργάζεται στον ιδιωτικό τομέα σε έργα υποδομών. Ο Λεωνίδας Καραγεώργος γεννήθηκε στην Αθήνα, σπούδασε ανθρωπιστικές επιστήμες, χρηματοοικονομικά, κατασκευή και σχέδιο κοσμήματος. Στα πρώτα βήματά του στον επαγγελματικό στίβο ασχολήθηκε με την τέχνη της αργυροχρυσοχοΐας. Τα επόμενα χρόνια μεταπήδησε στον χρηματοοικονομικό κλάδο, αρχικά στον τραπεζικό τομέα και αργότερα στον κατασκευαστικό, στον οποίο απασχολείται μέχρι σήμερα, και υποθέτω ότι συνεργάζεστε με την συνσυγγραφέα σας, κυρία Μαργαρίτα Αλευρίδη. Εργαζόμαστε στην ίδια εταιρεία, αλλά ποτέ δεν συναντηθήκαμε εντός δουλειάς. Όταν γράφαμε το πρώτο μας βιβλίο από κοινούς γνωστούς, πιάσαμε την κουβέντα και έτσι γνωριστήκαμε. Αυτό είναι το πρώτο σας κοινό βιβλίο? Όχι, το πρώτο μας κοινό βιβλίο. Το πρώτο σας κοινό. Πώς προέκυψε για σας ατομικά η συγγραφή, σε ποια ηλικία και με ποια αφορμή? Έγραφα πάντα. Μου άρεσε να ξεδίδω μέσω του γραψίματος. Κάποια στιγμή είχα ασχοληθεί με ένα blog, περισσότερο κοινωνικοπολιτικά ζητήματα. Έγραψα το πρώτο μου βιβλίο στην περίοδο της κρίσης, την οποία την έζησα πάρα πολύ έντονα στον ιδιωτικό τομέα, και έτσι μου προέκυψε μετά το πρώτο βιβλίο, το οποίο το παρουσίασε η Μαργαρίτα, μου έγινε τη Μαργαρίτα μια πρόταση να γράψουμε το δεύτερο. Και πώς γίνεται αυτή η διαδικασία? Εξηγήστε στους τηλεθεατές μας πόσο εύκολο και πόσο δύσκολο είναι δύο άνθρωποι να συνενώσουν τις συγγραφικές τους φαντασίες, τις τεχνικές, το χρόνο, την έμπνευση, τα σκαμπανεβάσματα της καθημερινότητας και να βγει ένα αποτέλεσμα. Πόσο εύκολο είναι αυτό? Είναι πάρα πολύ δύσκολο, ήθελε πάρα πολύ δουλειά. Ανταλλάξαμε άπειρα email, έχουμε υλικό για 5-6 βιβλία. Ισχυρογνώμων εγώ, ισχυρογνώμων η Μαργαρίτα. Υπήρξαν στιγμές που υπήρχαν εντάσεις. Τελικά, επειδή μας οδήγησε το έργο, μας οδήγησε το βιβλίο, καταλήξαμε στους ήρωες, αλλάξαμε ρόλους στην πορεία. Ξεκινήσαμε παραδοσιακά, εγώ τους αντρικούς ρόλους, η Μαργαρίτα τους γυναικείους. Μετά βάλαμε ένα στοίχημα και πήρα εγώ γυναικείους, πήρε η Μαργαρίτα αντρικούς. Έτσι βγάλαμε και τα στερεότυπά μας, προσπαθήσαμε να ανοίξουμε το μυαλό μας και τον οριζοντά μας. Αυτό μας βοήθησε πάρα πολύ να έρθουμε και εμείς οι δύο πιο κοντά, με πάρα πολλή συζήτηση. Μετά αλλάξαμε ακόμα και τα κεφάλαια. Όλο αυτό ήταν επίπονο. Είχε νεύρα, είχε χαρά, είχε ένταση, αλλά ήταν πάρα πολύ δημιουργικό στο τέλος. Έχει και μια ιδιαιτερότητα τυπογραφική. Το κάθε κεφάλαιο ξεκινάει με ένα τοπονύμιο και μια ημερομηνία, Αθήνα 20 Ιουλίου 1996, και τα υποκεφάλαια είναι μια λέξη, ένα ουσιαστικό με μια τελεία χωρίς bold, χωρίς κενό από το από πάνω, και μετά συνεχίζει. Ναι. Αυτό ποιος το σκέφτηκε από τους δυο σας? Όσον αφορά τις ημερομηνίες, ήταν κόλλημα, να πω, της Μαργαρίτας. Επειδή προσπαθήσαμε να ενώσουμε, το βιβλίο αναφέρεται στο τι θα γινόταν αν. Οπότε ουσιαστικά πιάσαμε μια ιστορία με δύο εκδοχές και οι ημερομηνίες έχουν πολύ σημαντικό ρόλο σε όποιον το διαβάσει. Να διαβάσω ένα απόσπασμα για να τους δώσουμε μια ιδέα. Ασφαλώς. Λοιπόν, στο κεφάλαιο που έχει τίτλο Αθήνα 20 Ιουλίου 1996 και αρχίζει με το αγαπημένο μου, πιο κάτω έχει ένα υποκεφάλαιο, έχει υποκεφάλαια πληγή, προδοσία. Θα διαβάσω την επίοικια. Σταθήκαμε τυχεροί. Κάναμε τη ζωή που επιλέξαμε, Πέτρο. Αυτή η τύχη είναι η μοναδική αλήθεια που έχουμε το δικαίωμα να κουβαλάμε στις τσέπες. Κάποτε πιστέψαμε πως θα μπορούσαμε να αλλάξουμε ολόκληρο τον κόσμο. Την αδικία, την ανελευθερία, την ασυδοσία, την αήθεια. Αγωνιστήκαμε με όλες μας τις δυνάμεις. Σταθήκαμε γενναίοι απέναντι σε μια άβυσσο, ρισκάροντας πολλά.
Ορίσαμε έτσι τη βάση που πάνω της τα χτίζαμε τα πάντα. Έπρεπε όμως να φτάσουμε ως εδώ για να καταλάβουμε τελικά πως δεν είμαστε τίποτα άλλο παρά χάμστερ που τρέχουν μέσα σε έναν τροχό. Δεν ξέραμε τότε πως όσο και αν θα παλεύαμε, ο κόσμος δεν επρόκειτο να κουνηθεί ρούπι από τη θέση του, από το προπατορικό του στίγμα, από το εέν και εσαΐ του. Εμείς γράφαμε χιλιόμετρα τότε, Πέτρο, αλλά ο τροχός γυρνούσε στον αέρα και τα νούμερα στο κοντέρ δεν άλλαζαν παρά ελάχιστα. Αλλάξαμε όμως εμείς, άλλοι λιγότερο και άλλοι περισσότερο. Κυρτώσαμε, λιάναμε τις αιχμές μας, τρογγυλέψαμε, συμβιβαστήκαμε, χάσαμε τη σπιρτάδα και εκείνη την τρυφερή αίσθηση του τρόπου με τον οποίο κάποτε μπορούσαμε να ονειρευτούμε. Κάποιοι έγιναν τραχείς και κοινικοί για να γλιτώσουν από μια βέβαιη πανολεθρία. Κάποιοι άλλοι έγιναν ιδανικοί εραστές εκείνου που υπήρξαν κάποτε για να του χαρίσουν μια μικρή αθανασία. Αυτουργός μνήμη. Η νοσταλγία των νιάτων είναι ο ομφάλιος λόρος που συνδέει το σήμερα με τη μήτρα των ονείρων. Κάποιες φορές αυτός τυλίγεται γύρω από το παρόν και προκαλεί ασφυξία. Εσύ αγαπημένη μου, νομίζεις πως προσδοκάς, αλλά στην πραγματικότητα ασφικτιάς. Η δική σου η μήτρα έχει συρρικνωθεί και δεν μπορεί πλέον να σε θρέψει. Ρουφάει από τους ιστούς σου κάθε ζωγόνο κύτταρο και σε μαραζώνει. Δεν είναι πλέον ικανή να δημιουργήσει καινούρια όνειρα. Ψάχνεις να βρεις την άκρη από το νήμα που κόπηκε κάποτε και να την ενώσεις με την άκρη αυτού που κρατάς στα χέρια σου σήμερα, προκειμένου έτσι να εξασφαλίσεις το αποτύπωμα μιας συνήχησης, αλλά δεν θα τα καταφέρεις. Εντιμότητα. Έχω αναρωτηθεί πολλές φορές αν υπήρξα επιρρεπής μπροστά στην επιτακτική ανάγκη ενός επαναπροσδιορισμού μέσω της άρνησης μιας καθοριστικής ήττας. Μισώ τον εαυτό μου για εκείνες τις φορές που παραποίησα αυθαίρετα τις έννοιες των λέξεων για να μην βρεθώ άοπλη μπροστά στην πιθανότητα η ήττα αυτή να με καταπιεί ολοκληρωτικά. Αγαπώ τον εαυτό μου που επιμένει να μην ξεχνά τις φορές που έπεσα με τα μούτρα σε διαπραγματεύσεις που δεν θέλω να θυμάμαι. Και μετά ακολουθεί το ιστερόγραφο με ερωτηματικό. Είναι επιστολικό μυθιστόρημα, ανταλλάσσουν επιστολές. Ξεκινήσαμε για επιστολικό μυθιστόρημα. Τελικά έχουμε κρατήσει 4 επιστολές από τον καθένα, τις οποίες εντάξαμε στην ιστορία. Η αφορμή ήταν για το βιβλίο, ήταν μια επιστολή που βρίσκεται σε μια θηρίδα. Και από εκεί και μετά ξεδιπλώνονται 2 παράλληλες ιστορίες, γι' αυτό είναι το τι θα γινόταν αν, συν μια ιστορία με τους απογόνους ουσιαστικά, που ζούνε την ιστορία των προπατόρων τους, του πατέρα του ενός και της καλύτερης φίλης της μητέρας της κοπέλας, μέσα από τις επιστολές. Μαθαίνουν την ιστορία τους μέσα από τις επιστολές. Πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Σας εύχομαι καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και να πάει καλά. Σας ευχαριστώ και εκ μέρους της Μαργαρίτας πάρα πολύ που δεν μπόρεσε να είναι εδώ. Την επόμενη φορά. Βεβαίως. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε πάντα καλά.